Γεια σας φίλοι μου, ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα βρισκόμαστε ξανά για να δοκιμάσουμε το Chicken Road Ice. Μόλις κυκλοφόρησε, εγώ είμαι πολύ χαρούμενος που θα το δοκιμάσω μαζί σας. Είναι λίγο το ίδιο κόνσεπτ με το Chicken Rad. Υποδίεστε αυτό το μικρό χαριτωμένο κοτοπουλάκι με τη γλώσσα έξω. Έχετε ένα αρχικό ποντάρισμα και κάθε φορά που προχρωμάτε. Αχ, μόλις μας έφαγε ένας καρχαρίας. Έτσι είναι το παιχνίδι. Ο στόχος φυσικά είναι να μην σε φάει ο καρχαρίας και να κάνεις cash out το αρχικό σου πεγγεύνα. Λοιπόν, σας το λέω αμέσως, αν σκοπεύετε να παίξετε αυτό το παιχνίδι κάτω από το βίντεο, σας έχω βάλει έναν ασφαλή σύνδεσμο για να παίξετε αυτό το παιχνίδι. Είτε στην περιγραφή είτε στα σχόλια. Σας το λέω αυτό γιατί δυστυχώς υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι που καταλήγουν να παίζουν σε μη αξιόπιστα sites. Και μόλις κερδίσουν και θέλουν να κάνουν ανάληψη χρημάτων, δεν μπορούν να τα αποσύλουν. Είναι μπλοκαρισμένοι. Το καζίνο έχει πάντα δικαιολογίες για να αρνηθεί τις μεταφορές χρημάτα. Οπότε πραγματικά χρησιμοποιήστε το σύνδεσμο που σας έχω βάλει κάτω από το βίντεο και θα μπορείτε να κάνετε ανάληψη των κερδών σας χωρίς πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να δοκιμάσουμε το hardcore mode για τη διασκέδαση. Πάμε. Όχι λοιπόν, κρύβουμε στο αυτόματο, όχι σε λίμνη, είναι δύσκολο, θα μείνω προσεκτικός, θα κάνω cash out στο H345, είμαι καλά, πάμε. Θα τα παίξουμε με λίγα παραπάνω χρήματα, θα βάλουμε $10. Από το πρώτο ποτάκι. Εδώ δεν είχα τύχει. Όχι, θα δοκιμάσουμε την πιο σκληρή λειτουργία. Θα έπρεπε να είναι λίγο πιο εύκολο, αλλά όχι, καθόλου. Όχι, αλλά σοβαρά τώρα, είμαι πραγματικά άτυχος. Θα εξετάσουμε τους πιθανούς πολλαπλασιαστές. Πρέπει να συναντήσουμε μερικούς πολύ χαριτωμένους μικρούς πυγμήνους. Μπορούμε να κάνουμε το Χ 62.000, το X 3 εκατομμύρια, το X 2.500 και το X 23 εκατομμύρια. Πάμε, θα δοκιμάσουμε το Χ κοστία. Εκατομμύρια. Πάμε, Η σύστασή μου, αν θέλετε να κερδίσετε χρήματα, είναι να κάνετε cash out περίπου μεταξύ της 5ης και της 7ης θέσης. Και να παίζετε κυρίως τη λειτουργία ρύζι. Και έτσι είναι πραγματικά πολύ αποδοτικό. Για τα υπόλοιπα, δηλαδή τη λειτουργία hard και hardcore, είναι για διασκέδαση. Αλλά ως λειτουργία δεν είναι και τόσο αποδοτική. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας αρέσει. Σας υπενθυμίζω ότι κάτω από το βίντεο, δηλαδή στα σχόλια ή στην περιγραφή, σας έχω βάλει έναν σύνδεσμο για να παίξετε το Chicken Road Ice σε ένα ασφαλές site. Λοιπόν, προχωρήστε. Διασκεδάστε και κερδίστε όσο το δυνατόν περισσότερα χρήματα. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα με ένα καινούριο βίντεο.